Μάνα μου πήρε τηλέφωνο, ρε. Τίποτα, ρε. Το πάπου κοίτα. 15 μέρες. 15 μέρες. Το Πάσχα, ρε, 15 μέρες. Με καταμαρά, φίλε. Κόφτε τα καλά, εσύ. Πόσο? Δεν ξέρω, η μάνα μου θα το πεις. Αλλά αφού σου λέω ότι πρέπει σήμερα. Γι' αυτό σου λέω σήμερα πρέπει να είναι. Ότι θέλω να Κυριά, πρέπει να πάμε εκκλησία. Πρέπει να πάμε εκκλησία για να ανάψουμε ένα κερί, 50 λεπτά. Έχουμε λεφτά, ρε, για κυριά. Γιατί? Αφού κουρεύτηκες, μια χαρά, θα πας κουρεμένος. Δεν θα πας με τα μαλλιά μακριά. Δεν πειράζει, με το μπουφάν θα είμαστε. Με μπουφάν θα είμαστε στην εκκλησία. Σιγά τώρα. Στο Facebook περιμένω τώρα να μου έρθει κάνα μήνυμα, αλλά και δεν είχε τίποτα. Κούρε μας special Αντριάνο. Θα σε κάνουμε την τρύπα μαύρη από το γαμίσι. Γιατί πίνεις τηλέ μαζί μας. Περιμένω να φάω. Και να μην σε δέχω. Περιμένω να μου έρθει μήνυμα δόληση. Μέσα σε καταπληκτική ατμόσφαιρα, οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί συμμετέχουν στο δράμα του Θεανθρώπου. Βιώνουν την αποκαθήλωση σε κάθε γωνιά της γης. Κοιτάει το καθρέφτη την ώρα που το χορεύει. Κούρε μας πέσει Αναντιάνο. Κούρε μας πέσει Αναντιάνο. Ο καλύτερος κουρέας, φίλε. Εμένα πώς θα κάνουμε για την Κορέλια. Στη Νέα Ηρακλήτσα της Καβάλας, οι χριστιανοί βιώνουν με συγκίνηση την αναπαράσταση του Θείου Δράκοντος. Πληροφόρες τιμένες στα μάτια και πλήθος κόσμου συνοδεύουν υποκαταρακτώδες προσωπικοί ως τον τόπο του μαρτυρίου. Αν έσπασε για δεύτερη φορά στην παράδοση του Πάπα Βαγγέλη για 12 ιερέων,
σε ανθρώπους που είναι στο περιθώριο. Έχουμε τις εικόνες όπως ο Ιησούς έπιε τα πόδια των μαθητών του. Βλέπουμε στην Κορίνθο έτσι και ο Πάπας Φραγκίστος έπινε τα πόδια 12 ανθρώπων ηλικίας 16 έως 86 ετών. Τα μίλησε, βλέπουμε χαρακτηριστική εικόνα. Τα πόδια άνθρωποι αυτοί βρίσκονται. Άρα πάπου σου είπα, γιατί δεν είναι καλά. Βρίσκονταν στο κέντρο αποκατάστασης και φροντίδας ηλικιωμένων. Μεταξύ Πάρε αυτά να πει εκεί να βάλω αυτά τα συστήματα πρόσωπων. και μια γυναίκα από την Αιθιοπία Γενικά. βρέθηκε να αλλάξουν τους ανθρώπους που είναι στο περιθώριο. Και να θυμίσουμε ότι πέρυσι είχε πάει σε κέντρο κράτησης ανηλίκων, σε φυλακή ανηλίκων. Αρχινάνε τα ψησίματα. Ναι.